Αθηνά και συντονιστείτε στο τρίτο. Κάθε απόγευμα, από Δευτέρα η Αθηνά συζητά με τους καλεσμένους της και τους σύγχρονη κοινωνία. Ραδιοφωνικό τρίτο. Δευτέρα με Πέμπτη, από τις 4 μέχρι τις 6 το απόγευμα. Γεια σας φίλες και φίλοι. Είναι Πέμπτη απόγευμα, 9 του Ιούλη σήμερα. Και βεβαίως θα έχουμε ένα αφιέρωμα στο εκπομπή μας για την 9η Ιουλίου 1821. Την επόμενη ώρα θα φιλοξενήσουμε τον Λάκκο Λάκκο, ο οποίος έχει μελοποιήσει Βασίλη Μιχαηλίδη και την 9η Ιουλίου. Έχουμε όμως και πολλά άλλα θέματα να μιλήσουμε σήμερα. Μια ακόμα δύσκολη ημέρα για την Ελλάδα. Όλα τα βλέμματα είναι στραμμένα εκεί και στην καρδιά της Ευρώπης για να δούμε ποιο θα είναι το αποτέλεσμα των διεργασιών